Głos zabierze pani poseł Matsuka, 1,5 minuty. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα πριν απ' όλα να συγχαρώ τον συνάδελφο εισηγητή κύριο Χάουιτ για τη συστηματική του δουλειά και για τις επικοδομητικές του προτάσεις. Η έννοια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης μοιάζει να είναι περισσότερη επίκαιρη από ποτέ. Από τη μία πλευρά η δραματική αλλαγή του κλίματος που οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στην ανεξέλεγκτη χρήση και κατανάλωση των φυσικών πόρων και από την άλλη η ανησυχητική επέκταση της φτώχειας σε συνδυασμό με την αντιστροφή της δημογραφικής πυραμίδας εμφανίζονται ως αποτελέσματα της προσπάθειας υποβάθμισης της εργασίας και της ανατροπής των κοινωνικών κεκτημένων. Ωστόσο, αν θέλουμε να προσδώσουμε περιεχόμενο στην έννοια αυτή, θα πρέπει να πληρούνται τρεις τουλάχιστον προϋποθέσεις. Πρώτο, η Επιτροπή να λάβει σοβαρά υπόψη της τις προτάσεις που έχει καταθέσει το Κοινοβούλιο. Δεύτερον, να αναγνωριστεί ότι οι επιχειρήσεις οφείλουν να αναλάβουν τις ευθύνες που τους αναλογούν έναντι του περιβάλλοντος, της κοινωνίας και των εργαζομένων, οι οποίες πηγάζουν από την οικονομική τους δραστηριότητα, χωρίς αυτό βεβαίως να λογίζεται ως θυσία από την πλευρά τους. Τρίτον, να δοθεί προτεραιότητα στη στήριξη των επενδύσεων που αποβλέπουν στην προώθηση της γνώσης των εργαζομένων, καθώς και στην ανάπτυξη νέων τεχνολογιών και δι' των περισσότερο φιλικών προς το περιβάλλον. Καθώς και οι δύο αυτοί τομείς θα πρέπει να θεωρηθούν ως βασικοί πυλώνες της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Πρόκειται τελικά για μια πολύ καλή ευκαιρία προκειμένου να καταδειχτεί ότι η ανταγωνιστικότητα δεν πρέπει να συνδέεται με το εργασιακό κόστος, αλλά με το σεβασμό των περιβαλλοντικών ισορροπιών, την προώθηση των αξιοπρεπών συνθηκών εργασίας, καθώς και την εν γέννη κοινωνική πρόοδο. Σας ευχαριστώ.